Τι ήταν λοιπόν ως εδώ όλο αυτό? Μια φαντασία που μεθυσμένη την πήρε ο ύπνος κάτω από τα σεντόνια σου και τώρα μόλις ξύπνησε. Και χλώμιασε, πρασίνησε, ξερνώντας αυτό που την είχε μεθύσει. Έτσι ξερνάς και όταν κάνουμε έρωτα. Έτσι είναι και ο έρωτάς σου, Μάκβεθ. Φοβάσαι να με έχεις, σου φτάνει να με ποθείς. Αυτό είσαι κι εσύ. Αυτό είσαι κι εσύ. Ένας πόθος ανίκανος να κάνει έρωτα με ό,τι έχει ερωτευτεί. Παραπάνω από πόθος, λιγότερο από έρωτας. Ασέλγια που φοβάται τον ίδιο της τον πόθο και δεν αποφασίζει την πράξη της ειδονής, επειδή φοβάται την ειδονή και πρέπει να μεθύσει για να τη φανταστεί, ε! Δεν έχει φόβο εκεί. Με δυο μονάχα λέξεις μπορώ να φυγηθώ όλη σου τη ζωή. Μάκρυ. Θα ήθελα. Και αμέσως μετά, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Πώς δέχεσαι να λάμπεις μέσα σε όποια εσύ θα ρεις μεγάλη στολή ζωής, όταν γνωρίζεις ότι έζησες πάντα μια δειλή σβηστή ζωή. Σε παρακαλώ πολύ. Μη με κάνεις ποτέ να σε λυπηθώ. Μη με κάνεις ποτέ να γελάσω με σένα, όπως θα σε κάνω εγώ να γελάσεις τώρα με την παροιμία που θα σου πω. Την ξέρεις. Πεινασμένο το γατί ψάρι του πετά να φάει, δεν το τρώει η πατουσίτσα του μη λερωθεί, πεντακάθαρο ψοφάει. Πού είναι αυτό το κτίνος που αλλιώς κάποτε μου μιλούσε για αυτήν την ιστορία και νόμιζα ότι μιλούσε άντρας? Πότε λοιπόν ήσουν και πότε είσαι άντρας? Μάκρυ.